όλους που είσαστε εδώ σήμερα, γιατί όλα αυτά τα χρόνια δίνετε έμπρακτα την αγάπη σας για τον ερασιτεχνικό αθλητισμό, για τον στίβο, για τον κλασικό αθλητισμό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την αθλητική οικογένεια του Γυμναστικού Συλλόγου Αρκαδίας, ιδιαίτερα τους φίλους, τους παράγοντες, τους προπονητές, κυρίως τους προπονητές και τους αθλητές και τους γονείς, οι οποίοι έχουν συμβάλει τα μέγιστα όλα αυτά τα χρόνια για να υπάρχει μια αξιόλογη δυναμική, μια αξιόλογη πορεία για το σύλλογό μας. Είναι απαραίτητη αυτή η αγάπη που δείχνεται για να μπορέσουμε να κάνουμε και να κρατήσουμε το Γυμναστικό Σύλλογο Αρκαδίας εκεί που το κρατάμε, γιατί οι δυσκολίες τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ μεγάλες. Έτσι και δεν αναφέρουμε μόνο στις οικονομικές, υπάρχουν πολλών ειδών δυσκολίες στην Τρίπολη και οι κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούν στην πόλη για τον κλασικό αθλητισμό είναι τροχοπέδι, δημιουργούν πολλές δυσκολίες στους αθλητές μας. Και ευελπιστώ ότι σύντομα κάτι θα μπορέσουμε να κάνουμε και σε αυτό το τομέα να προχωρήσουμε να γίνει ένας κλειστός χώρος προπόνησης για τη χειμερινή περίοδο. Δυστυχώς, η πολιτεία τα τελευταία χρόνια έχει δείξει ότι υπάρχει παντελής έλλειψη ενός σχεδιασμού για τον κλασικό αθλητισμό. Ενός σχεδιασμού που θα αναδεικνύει τον κλασικό αθλητισμό αυτό που πραγματικά είναι ένα μέσο διεξόδου για την νεολαία μας, ένα μέσο διεξόδου, ένα μέσο υγείας, σωματικής και ψυχικής για καλλιέργεια της υγείας των παιδιών μας. Δυστυχώς, η πολιτεία βλέπει τον αθλητισμό καθαρά και μόνο τον αεραστικό αθλητισμό καθαρά και μόνο σαν μια λογιστική δαπάνη και δεν την ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια η στήριξη που έχουμε από τον Δήμο Τρίπολης είναι σημαντική. Η βοήθεια που έχουμε από τον Δήμο Τρίπολης και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και από αυτή τη Δημοτική Αρχή είναι σημαντική και είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε. Για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να έχουμε αθλητές που εκπροσωπούν επάξια το σύλλογο μας και την Τρίπολη και την Αρκαδία σε πανελλήνιο επίπεδο και κάθε χρόνο έχουμε και εκπροσωπήσεις αρκετών αθλητών στις εθνικές ομάδες. Λοιπόν, το 2015 ο σύλλογος μας για άλλη μια χρονιά ήταν ο πρώτος σύλλογος της Περιφέρειας Πελοποννήσου, της ΑΣΕΚΑΣ Περιφέρειας Πελοποννήσου, η οποία περιλαμβάνει 5 νομούς. Τους νομούς Αρκαδίας, Αργολίδας, Κορινθίας, Λακωνίας και Μεσσηνίας. Λοιπόν, ήταν 47ο σωματείο στην πανελλήνια αξιολόγηση του ΣΕΓΑΣ και ήταν το πρώτο σωματείο της ΑΣΕΚΑΣ Περιφέρειας Πελοποννήσου και το σωματείο της ενημερώσεων της που είναι στη δύναμη του ΣΕΓΑΣ και αξιολογούνται είναι γύρω στο 240. Λοιπόν, 16 αθλητές είναι σήμερα οι αθλητές που έχουν μπει στους τελικούς, που μπήκαν στους τελικούς την προηγούμενη χρονιά. Κάτι ιδιαίτερα σημαντικό για ένα επαρχιακό σωματείο. Κάτι το οποίο, όπως είπαμε, δίνει τη δυναμική του συλλόγου μας. Για την πλώρηση στην οποία μας κάνατε, να παρακολουθούμε σήμερα εδώ στην εκδήλωσή σας, κύριε Πρόεδρε. Επίσης, θέλω να δηλώσω εκ προημίου ότι η όποια βοήθεια παρέχει ο Δήμος της Τρίπολης δεν αφορά τον Δήμαρχο, αλλά αφορά ολόκληρο το Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι, γιατί αυτό ψηφίζει, αποφασίζει μόνο στο Δήμαρχο. Ο Δήμος συγγείται βέβαια. Και επίσης θέλω να πω, δυστυχώς, ο κλασικός αθλητισμός στην πατρίδα μας, αλλά και στην περιοχή μας, έρχεται σε πιο πίσω μοίρα, θα έλεγα, με προτεραιότητα άλλα αθλήματα. Και αυτό βέβαια γίνεται γιατί τα άλλα τα λαοφιλή εντός εισαγωγικών αθλήματα έχουν προατήριο, έχει ενδιαφέρον. Και αυτοί βέβαια είναι σε ένα κομμάτι του γενικότερου αθλητισμού της χώρας μας που λέγεται επαγγελματικός αθλητισμός. Και καταλαβαίνετε ότι η κοινωνία περισσότερο έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον εκεί. Βέβαια, η πόλη μας είναι τυχερή. Είναι τυχερή γιατί έξω από αυτό που την εκπροσωπεί στις μεγάλες κατηγορίες, μιλάω για άλλα αθλήματα, και ο κλασικός αθλητισμός, και το τένις, και το κολύμπι, και μια σειρά άλλα αθλήματα, δηλαδή ποδηλασία και το καθεξή. Είμαστε σε πολύ ψηλό βαθμό στην διαβάθμιση των ομάδων στη χώρα μας. Και αυτό βέβαια οφείλεται και στο ενδιαφέρον που κάποιοι άνθρωποι εκφράζουν και υπηρετούν αυτό το λειτουργήμα, γιατί είναι λειτουργήμα το να υπηρετεί σήμερα τον κλασικό αθλητισμό. Αλλά περισσότερο πιστεύω ότι βοηθάει και το ότι έχουμε πολύ νεολαία εδώ, έχουμε ένα αθλητικό κέντρο το οποίο μπορεί να μην είναι το τέλειο και να έχει σοβαρές ελλείψεις σε πολλά πράγματα. Νομίζω ότι τους δίνεται μια διέξοδος. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν η Τρίπολη θεωρείται μία από τις πόλεις της Ελλάδος, ίσως από τις καλύτερες, και δεν νομίζω είναι τόσες πολλές, που προσφέρουν σχεδόν τα πάντα
στα αθλήματα και ειδικότερα και στον κλασικό αθλητισμό. Ξέρω πολύ καλά και το έχετε θέσει και πιο παλιά και τώρα. Υπάρχουν προβλήματα στο στάδιο. Ξέρετε, το εύκολο είναι να σας δώσουμε μια ευχή όταν θα λύσουμε αυτά. Δεν είναι εύκολο το πούμε αυτό. Και δεν είναι εύκολο για ευνόητους λόγους. Πρέπει όμως να πούμε κάτι. Ότι μέσα στο 16 και εγώ βέβαια και το Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει να σχεδιάσουμε παρεμβάσεις στο στάδιο τέτοιες που θα βελτιώσουν τις συνθήκες άθλησης των αθλητών μας και των παιδιών μας, προκειμένου να έχουμε διακρίσεις, γιατί είναι σημαντικό για την πόλη μας, η νεολαία μας, έτσι, να είναι μπροστάρις, ειδικότερα στο ρεσεκτικό αθλητισμό. Δεν αναφέρω, είπαμε σε επαγγελματικό αθλητισμό. Βέβαια, καταλαβαίνω ότι για να κάνουμε το επόμενο βήμα, ή για να κάνετε μάλλον το επόμενο βήμα και ειδικότερα τα παιδιά, χρειάζεται και πρόσθετη οικονομική στήριξη, γιατί και οι προπονητές δεν μπορεί να δουλεύουν κάποιοι άνθρωποι χωρίς τουλάχιστον να παίρνουν κάποια βασικά, αλλά και το αθλητικό υλικό είναι εκείνο που πολλές φορές είναι απαραίτητο, έξω από τις μετακινήσεις που αυτές λίγο πολύ καλύπτονται, όπως και εσείς είπατε, με κάποια κονδύλια τα οποία θα τα βρούμε με κάποιον τρόπο. Άρα λοιπόν, μην περιμένουμε κάτι καλύτερο από την πολιτεία. Να είστε βέβαιοι. Εμείς οι ίδιοι, η τοπική κοινωνία είναι αυτή, είτε μέσα από το Δήμο, είτε από σύμβατα του Περιφέρεια, είτε από κάποιους χορηγούς, είτε από κάποιους ενδιαφερόμενους που αγαπούν τον τοπικό αθλητισμό, θα είναι αυτοί που θα βάλουν το χέρι στην πόλη για να σας στηρίξουν την προσπάθεια την οποία κάνετε. Και βέβαια, εγώ το λέω για πολλωστή φορά, είστε ήρωες όλοι σας. Και δεν αναφέρουμε μόνο στο αθλητικό σωματείο του Ιησουά σήμερα, έτσι. Υπάρχουν και άλλα αθλητικά σωματεία και άλλα αθλήματα που κάνετε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια για να στηρίξετε, έτσι, την νεολαία μας στην άθλησή της βέβαια και στο να βρίσκει διέξοδο στα προβλήματα τα οποία σήμερα ίσως είναι πιο πιεστικά, θα έλεγα, στο ψυχολογικό κομμάτι του το βάλω και στη σκέψη τους που μπορεί να είναι και πονηρή και να μην είναι σωστή όσον αφορά τη ζωή τους. Να είστε όλοι καλά, εύχομαι υγεία σε όλους σας. Εντάξει, τώρα εμείς παιδιά θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Δεν πρέπει να λέμε μεγάλες κουβέντες. Θα προσπαθήσουμε όλοι. Ελπίζω να έχουμε καλύτερη χρονιά από την προηγούμενη. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Και πρέπει όλοι να έχουμε αισιοδοξία, θα πάμε καλύτερα. Γιατί αν δεν έχουμε αισιοδοξία, δυστυχώς δεν νομίζω ότι έχει νόημα να συζητάμε από την πέρα τέτοια πράγματα. Και συγχαρητήρια και στο Διοικητικό Συμβούλιο και στους προπονητές και οι περισσότεροι βέβαια αντιλαμβάνομαι με ποιο κόστος προσωπικό ή οικογενειακό προσφέρουν στις υπηρεσίες ενώ δεν αμήνουν όπως θα έπρεπε. Από την Ομοσπονδία μην περιμένετε και πολλά πράγματα και βέβαια όλους τους αθλητές και τους γονείς, γιατί και αυτοί συνεισφέρουν σε αυτή την προσπάθεια, προκειμένου οι νέοι σήμερα και να αθλούνται και να διακρίνονται στον ανταγωνισμό που υπάρχει, έστω και σε αυτό το επίπεδο που εκπροσωπεί και ο κλασικός αθλητισμός. Να είστε καλά και σας εύχομαι χρόνια πολλά.